Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε στο My Pioneer, την πρώτη εκπομπή στην Ελλάδα για έφηβους DJs. Είμαι ο DJ Nick και σήμερα έχω κάνει κατάληψη στο στούντιο του Sweet Spot. Να σας εξηγήσω λοιπόν τι κάνουμε εδώ. Η Pioneer μέσω της σελίδας της στο Facebook, Pioneer Fans, διοργανώνει ένα διαγωνισμό. Όλοι εσείς οι έφηβοι DJs μπορείτε να στέλνετε ένα short mix, 2 με 3 τραγούδια, μέσα στο ανάλογο application που υπάρχει και εκεί οι φίλοι σας να ψηφίζουν. Τα mix με τους περισσότερους ψήφους, 6 για την ακρίβεια, θα κερδίσουν ένα δώρο από την Pioneer. Ακουστικά και μια κονσόλα We Go 2. Αυτό προφανώς το κερδίζει ο πρώτος. Όλο αυτό μας οδηγεί σε ένα πολύ μεγάλο event, το οποίο θα γίνει 16, 17 και 18 Ιανουαρίου στο The Mall Athens. Εκεί πέρα θα μπορείτε να έρθετε στο περίπτερο της Pioneer, να δοκιμάσετε κάποια προϊόντα, κονσόλες, ακουστικά κλπ. Που θα βρίσκονται στημένα στο χώρο έτοιμα να παίξουν μουσική. Να τα πούμε και εμείς από κοντά, θα βρίσκομαι και εγώ εκεί και θα παίζω live. Και γενικώς θα κάνουμε ένα πολύ δυνατό πάρτι αποκλειστικά για εσάς τους έφηβους DJs. Μέχρι να φτάσουμε λοιπόν σε αυτό το μεγάλο event, θα εξετάσουμε βήμα προς βήμα μέσα από τα επεισόδια του My Pioneer τον εξοπλισμό που θα χρησιμοποιήσετε και στο περίπτερο. Πάμε να εξετάσουμε το πιο σημαντικό κομμάτι ίσως του εξοπλισμού μας, που είναι τα ακουστικά! DJ Headphones της Pioneer, το συγκεκριμένο μοντέλο είναι το 1500. Να σας πω γιατί τα επιλέγουμε καταρχάς. Ο λόγος που επιλέγουμε ένα DJ Headphone έχει να κάνει με το τι ακούμε από αυτό, ποια είναι τα μπάσα, τα πρίμα κλπ. Που μας δίνει, με την ευελιξία που έχουν, βλέπετε, ούτως ώστε να μπορούν να εξυπηρετούν τις ανάγκες μας. Για παράδειγμα, τα φοράμε έτσι, τα γυρνάμε, έχουν αυτή την ευελιξία. Βλέπετε, πάνω κάτω, τα βάζω στο κεφάλι μου, τα βάζω έτσι, τα βάζω έτσι, τα βάζω έτσι, τα βάζω γιουβέτσι, τα βάζω έτσι, όπως θέλω τα βάζω. Το πολύ σημαντικό κομμάτι, το οποίο είναι ένα small tip από μένα, μπορείτε να τα φορέσετε όπως θέλετε, αλλά πάντα θα φροντίσετε να έχετε τα χέρια σας ελεύθερα, ούτως ώστε να μπορείτε να ελέγχετε ταυτόχρονα τα δύο deck. Αυτό δηλαδή, που βλέπετε πολλές φορές, ή αυτό, είναι στιγμιαίο λάθος. Γιατί το λέω αυτό? Όταν οι απαιτήσεις είναι αυξημένες και πρέπει να κάνετε γρήγορες αλλαγές, να παίζετε μέσα στο κομμάτι, εάν τα χέρια σας και τα δύο δεν είναι ελεύθερα, δεν θα μπορέσετε να ανταποκριθείτε με τίποτα. Οπότε τα DJ Headphones μας δίνουν αυτή τη δυνατότητα να στέκονται στο κεφάλι μας όπως θέλουμε εμείς και τα χέρια μας να είναι ελεύθερα. Εδώ πάνω. Κλείνοντας λοιπόν το πρώτο επεισόδιο, για οποιαδήποτε απορία έχετε να επικοινωνήσετε με τη σελίδα Pioneer Fans στο Facebook, με την προσωπική μου σελίδα DJ Nick, όλα αυτά θα τα βρείτε εδώ κάτω. Και μην ξεχνάτε, ο διαγωνισμός ξεκινάει από σήμερα, εσείς ανεβάζετε τα mix, οι φίλοι σας ψηφίζουν και κάποιοι από εσάς θα κερδίσουν όλα αυτά τα ωραία πράγματα από την Pioneer. Τα λέμε ξανά στο επόμενο επεισόδιο, γεια σας!